Χαίρετε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, πιστεύω να είστε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Νομίζω περίπου είναι ένας μήνας από το τελευταίο βίντεο που είχα ανεβάσει. Και ζητώ συγγνώμη φυσικά, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε την καραντίνα. Ο καιρός δεν ευνοεί και πολύ στο να κάνω βίντεο. Και μιας και είπε ότι αυτή τη βδομάδα θα έχει καλό καιρό, Ντεμεκ θα έχει καλό καιρό. Μόνο τη Δευτέρα είχε καλό καιρό και μετά τις άλλες μέρες έτσι μουντός. Αλλά εντάξει, δεν παραπονιέμαι από το να έχει βροχή και όλα τα άλλα. Πάμε να βάλουμε λίγο βενζίνη τώρα. Να σας πω κάποια πράγματα. Πηγαίνουμε προχθές να κάνουμε βίντεο. Πήγαμε να κουρευτούμε τέλος πάντων. Και λέω, ωραία, θα κάνω βίντεο σήμερα. Θα μείνω από βενζίνη, πώς το βλέπω. Πάμε να κουρευτούμε, κάνω το βίντεο, πάμε τι κάνουμε. Και περίπου στα μισά της διαδρομής σβήνει το μηχανάκι. Είχε από την προηγούμενη μέρα κάτι προβλήματα με τα ρεύματα, δεν ξέρω, κάτι κόλπα έκανε. Και τώρα βλέπω κάνει και δεν μ' αρέσει. Και βλέπω πάλι να μας μένει στη μέση του δρόμου. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Και εν τέλει δεν κάναμε βίντεο. Και λέω σήμερα, μια και θέλω και βενζίνη, να πάω με τα παιδιά να κάνω βίντεο. Με τα παιδιά, μόνος μου είμαι πάλι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, έχω πάρει κάποια καινούργια πράγματα. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Πήραμε καινούριο κράνος. Οπότε δεν ξέρουμε τον ήχο τώρα αν ακούγεται καλά ή όχι, γιατί στο προηγούμενο κράνος το βάζα σε ένα σημείο, ακούγονταν μια χαρά, όλα καλά, όλα ωραία. Τώρα σε αυτό το κράνος δεν ξέρω πως και τι. Νομίζω ότι ακούγεται καλύτερα από το θέμα αέρα, γιατί έχει και το σφουγγαράκι εδώ κάτω για να μην σου κρυώνει η μητούλα. Έχουμε βάλει μια κάμερα εδώ μπροστά, γιατί πήρα καινούρια κάμερα για μπροστά στο κράνος. Και όπως βλέπετε έχει αλλάξει και θέση η κάμερα. Πλέον δεν είναι στα πλάγια, είναι μπροστά. Και νομίζω πως θα φαίνεται καλύτερα μπροστά από την πλάγια. Έτσι, πιστεύω ότι θα φαίνεται πολύ καλύτερα. Γιατί έκανα και κάποια έτσι δοκιμαστικά να δω πως φαίνεται και φαίνεται ωραία. Και ναι, πιστεύουμε εντός εισαγωγικών δυναμικά, γιατί ακόμα δεν έχει λήξει η καραντίνα. Έτσι, ακόμα καραντίνα έχουμε. Και δεν ξέρουμε πως θα πάνε τα πράγματα. Και εδώ στη Δράμα, επειδή είναι ανεβασμένα τα κρούσματα, λένε να την κλείσουν ξανά. Από τις 6 ώρα να είμαστε πάλι μέσα και ναι. Αντί για 9. Ωραία, βάλαμε και τη βενζίνη μας, τώρα είμαστε γεμάτοι να πάμε βόλτα. Πιστεύω όλοι να περνάτε καλά στην καραντίνα σας. Να μην βαριέστε όσο μπορείτε, ελληνικά κεφαλικό. Δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνω, γιατί η δεύτερη καραντίνα αυτή, τέλος πάντων, νομίζω για μένα τουλάχιστον ότι είναι πιο βαρετή. Πολύ. Τώρα φταίει η απαγόρευση κυκλοφορίας μετά τις 9, φταίει γιατί είναι χειμώνας, και αυτό φταίει, εγώ πιστεύω, γιατί παιδιά, εντάξει, το καλοκαίρι αλλιώς έβγαινες, με άλλο αέρα έβγαινες, είχε καλό καιρό, όταν λέω καλοκαίρι η προηγούμενη καραντίνα ήταν άνοιξη στην ουσία. Έβγαινες με άλλο αέρα, δηλαδή ευχαριστιώσου να κάτσεις έξω, να κάνεις παρανομία φυσικά, όχι να βγεις νόμιμα. Αλλά επειδή στην προηγούμενη καραντίνα έβλεπα ότι ο κόσμος, τουλάχιστον στο χωριό μου, έβγαινε πιο πολύ να πάει για ένα καφέ να πιει κάπου, επειδή είχε καλό καιρό. Τώρα πού να πάει, κρύο έχει, έχουν αυξηθεί τα κρούσματα και φοβάται λίγο παραπάνω ο κόσμος, οπότε και λογικό το βρίσκω το να μην έχει τόσο κόσμο. Αλλά και εμείς με τα παιδιά, τέλος πάντων, που βγαίνουμε, το έχουμε καταλάβει ότι αυτή η καραντίνα είναι πολύ βαρετή. Δεν ξέρω αν είμαι ο μόνος που το λέει αυτό, και ξέρω εγώ, νομίζω και εσείς συμφωνείτε. Πιστεύω αυτή η κάμερα να γράφει καλά και να μην μου ξαπλωθεί. Βασικά δεν ξαπλώνεται, αλλά καλά φαίνεται να κάθεται. Τώρα θα φανεί στο edit. Να δείτε εδώ καιρός τώρα, τι καιρός είναι αυτός περίεργος. Να δείτε, να σε πιάνει μια ιδέα. Εν τω μεταξύ δεν το έχω πει καμιά 10 φορές από το ξεκίνησε το βίντεο. Είχα σκοπό σήμερα να σας μιλήσω για ένα άλλο θέμα, για ένα story time, αλλά θα το κάνω στο επόμενο βίντεο. Να είναι ένα βίντεο καθαρά στο story time.
Ναι παιδιά, κάναμε, όσοι είναι από εδώ κοντά, κάναμε Πετρούσα Ξηροπόταμο, όσοι ξέρουν εδώ τα μέρη, 45 λεπτά. Που σας έλεγα ότι ήθελα να κάνω βίντεο να πάμε να κουρευτούμε. Κάναμε Πετρούσα Ξηροπόταμο 45 λεπτά, ενώ είναι κάνα 10 λεπτό, 15 λεπτό βαριά. Κάθε 15 μέτρα το μηχανάκι έσβηνε, δεν έδινε ρεύματα, κάτι κόλπα έκανε γενικά, δεν πολύ κατάλαβα. Εν τέλει έφαγε 2-3 κλωτσίδια, συνήλθε για λίγο, μετά ξανά έσβηνε. Άνοιγα το τσόκ, έπαιρνε, μπούκονε, με έσπασε τα νεύρα. Είχαμε ραντεβού στις 1, πήγαμε στις 2 παρά, μας έβρισε και καλά έκανε και δίκιο είχε. Λέει τώρα άμα δεν σας κουρέψω εγώ θα φταίω. Λέω δεν φταίς, τι να κάνουμε. Το εξηγήσαμε και ήταν και με ραντεβού, ξέρεις. Τώρα δεν είναι πας και άιντε σε κούρεψα, με κούρεψες. Ήτανε με ραντεβού και άστο, ήμουνα και δικάβολο, δεν ήμουνα μόνος. Μπελάς σκέτος ήτανε. Να, με τώρα γυρνάνε, να. Οι παππούδες γυρνάνε πιο πολύ παρά η νεολαία. Αυτό πάλι με τους παππούδες. Αν δεν θες βρε άνθρωπε να αρρωστήσεις, κάτσε μέσα. Παιδιά, αυτά δεν έχω να πω και πολλά. Απλά ήθελα να σας πω ότι εντάξει, εδώ είμαι ζώο. Ότι τους λόγους που δεν έχω κάνει ως καιρό βίντεο. Να έχει βίντεο, μην αγχώνεστε. Θέλω να κάνετε για ένα follow στη σελίδα στο Instagram, θα έχω link κάτω στην περιγραφή. Να κάνετε ένα like και να σε αρνητούν οι φίλοι σας, να δουν ότι έχω γυρίσει πλέον και δεν είμαι σε καραντίνα εντός εισαγωγικών, τέλος πάντων. Όπως είπα, θα κάνω και κάνα βίντεο στο βουνό επάνω με το DD του 200 που είχαμε πάρει στην καραντίνα μας το βίντεο. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, θα έρθουν ωραία βιντεάκια, μην μου αγχώνεστε γενικά. Θα βλέπετε λίγο γιατί δέχομαι πολλά μηνύματα, γιατί έχω και πολλούς φανς, παιδιά. Εντάξει, τώρα είμαστε γνωστοί εδώ πέρα, σκάκλε. Ακόμα κάποιοι στο σχολείο δεν μπορούν να μου πούν το σκάκλι. Okay. Αυτό πάλι με τα διαδικτυακά, πού το πας. Και εγώ που είμαι τρίτη λυκείου, ένα παραπάνω. Τώρα άντε πρόσεξε, μπροστά από μια οθόνη να κάνεις μάθημα. Πώς το κάνεις αυτό, δεν γίνεται. Καλά, αν θες γίνεται, αλλά δεν είναι εύκολο. Λιμιντρίζει. Τώρα, πότε θα μας ανοίξουνε, πότε θα μπούμε στα σχολεία, Θεός και η ψυχή του. Δεν έχει κανένας ιδέα. Ευτυχώς η Κεραμέως είπε να μειώσουμε την ύλη. Τώρα κατά πόσο θα μειωθεί και τι, δεν ξέρω. Ξύπνησε, είδε ότι δεν πάει το μάθημα διαδικτυακά και λέει μήπως να τη μειώσω την ύλη. Εντάξει, καλά έκανε. Αλλά γενικά θέλω να επιστρέψω στην καθημερινότητα, δεν μπορώ, βαριέμαι. Πάλι καλά, έχω μηχανάκι, κάνω καμιά βόλτα τέλος πάντων και είμαι σε χωριό. Χαίρομαι που είμαι σε χωριό και δεν είμαι σε πόλη. Όχι ότι στην πόλη δεν βγαίνουν, και στην πόλη βγαίνουν, αλλά στο χωριό ένα παραπάνω. Δηλαδή, πας όπου θέλεις μες στο χωριό, η αστυνομία περνάει μία στο τόσο, δεν σε ενδιαφέρει η αστυνομία, δεν σε ενδιαφέρει εντός εισαγωγικών και κάνεις ό,τι θες. Αλλά έχει κρύο, αυτό το κακό. Δηλαδή θα πας στα βουνά, θα κάνεις το ένα, θα κάνεις το άλλο. Στα χωριά είναι ωραία. Στην πόλη, εντάξει τώρα, δεν ζω σε πόλη, αλλά και από γνωστούς μου που ακούω από την πόλη λένε εντάξει, βγαίνουν και εκεί πολλοί. Δεν γυρνάει το αστυνομία. Τώρα δεν ξέρω τι να σας πω, άποψη του καθενός. Λοιπόν, θέλω πάω να ξύσω τη μύτη μου πάνω από τη ζελατίνα. Θέλω κάτω στο σχόλιο να μου πείτε αν σας άρεσε αυτή η ιδέα, αν σας άρεσε η κάμερα, γενικά να μου προτείνετε ιδέες, ξέρετε εσείς, τα γνωστά που δεν μου κάνετε ποτέ, αλλά άλλο αυτό. Και όλα θα έρθουν σιγά σιγά. Αυτά λοιπόν από μένα. Να περνάτε καλά, με προσοχή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο παιδιά. Καλή συνέχεια.